εντελώς διαφορετικό. Θα προσπαθήσουμε να χρησιμοποιήσουμε το ChatGPT, φαντάζομαι το γνωρίζετε όλοι. Είναι ένα πρόγραμμα τεχνητής νοημοσύνης. Μας βοηθάει σε διάφορες λειτουργίες. Τι θα κάνουμε εμείς σήμερα? Θα προσπαθήσουμε να φτιάξουμε μια εφαρμογή HTML, μια εφαρμογή μάλλον σε HTML5, που θα είναι για κινητά τηλέφωνα. Τι θα είναι αυτή? Θα είναι μια εφαρμογή η οποία θα του δώσουμε εμείς έναν τύπο στα στοιχεία μηχανών, συγκεκριμένα της ροπής στρέψης, θα του πούμε ποιος είναι ο τύπος και θα μας φτιάξει αυτό σε ένα περιβάλλον στο οποίο είτε θα μας ζητάει τη ροπή στρέψης, είτε θα μας ζητάει τις στροφές νη, είτε θα μας ζητάει την ισχύ και θα μας υπολογίζει το ένα από τα στοιχεία που λείπουν. Δηλαδή έχει τρεις τιμές που μπορούμε να βάλουμε, θα του δίνουμε τις δύο, θα μας υπολογίζει την τρίτη και του ζητάμε να μας κάνει και την ανάλυση πώς θα λύνεται η άσκηση. Πάμε να δούμε αν θα τα καταφέρει. Έχω φτιάξει εγώ το κειμενάκι για να μην σας κουράζω, θα το διαβάσω μια γρήγορα. Λέμε να μας φτιάξει μια εφαρμογή HTML5 που θα είναι για κινητά, γιατί στους μαθητές βολεύει πάρα πολύ το κινητό να το έχουν μαζί τους. Να είναι όμορφη και έχρηστη, Είναι για το μάθημα στοιχεία μηχανών. Είναι ένα μάθημα στα ΕΠΑΛ. Όσο περισσότερες πληροφορίες δίνουμε εμείς στο ChatGPT, τόσο καλύτερο είναι για αυτό, για να μπορέσει να βοηθηθεί και να βγάλει καλύτερα αποτελέσματα. Εμείς του λέμε ότι θα είναι ασκήσεις που θα δίνει κάθε φορά διαφορετικά δεδομένα από τα ζητούμενα και θα βγαίνει ένα αποτέλεσμα. Πρέπει, λέει, να φέρνει τη διαδικασία σε ένα πλαίσιο και να γίνεται η εξήγηση των πράξεων, οδηγιών στους μαθητές. Πάμε τώρα να δούμε τι έχουμε. Του λέμε έχουμε τη ροπή στρέψης, του λέμε ότι είναι μητάβ, την υπολογίζουμε σε Newton επί cm, τις στροφές νη που είναι σε RPM και ισχύς P που είναι σε HPE. Όλος αυτός ο τύπος λέμε ότι συνδέεται, όλες αυτές οι τιμές συνδέονται με τον τύπο μητάβ ίσον 70.625 διανύ. Αυτός είναι ο τύπος που χρησιμοποιούμε στα στοιχεία μηχανών, έτσι. Του λέμε ότι με τις μονάδες μην προσπαθήσει να κάνει κάτι, γιατί αν δεν του πούμε συγκεκριμένα πράγματα, αυτό θα πάει από τη βάση δεδομένων, που η βάση δεδομένων πολλές φορές είναι διαφορετική από αυτά που χρησιμοποιούμε εμείς. Τώρα στα στοιχεία μηχανών, στις μονάδες έχουν γίνει κάποιες απλοποίησεις στο συγκεκριμένο τύπο, οπότε του λέμε να μην το χρησιμοποιήσει και να βρει τις μονάδες όσες έχουν. Απλά να κάνει υπολογισμούς χωρίς μονάδες, έτσι. Στην εφαρμογή θα βάζει ο μαθητής όποια νούμερα θέλει και θα μένει ένας άγνωστος. Αν για κάποιο λόγο λείπει ένας άγνωστος, να μας λέει ότι, αν λείπουν δύο, να μας λέει ότι έχουμε ξεχάσει κάτι. Και του λέμε ότι να βάλει ένα κειμενάκι έτσι ώστε να μας λέει να είναι όσο το δυνατόν πιο κατανοητή η άσκηση, έτσι ώστε να μπορεί να την κατανοήσει ο μαθητής. Του λέμε βάλε όμορφα χρώματα στα πλαίσια, στα κουμπιά που θα φτιάξει, να το κάνει όσο δυνατόν πιο ωραίο. Πάμε τώρα να δούμε τι θα φτιάξει. Ξεκινάει τώρα και σκέφτεται. Του λέμε ότι είπαμε να κατεβάσουμε και το αρχείο, νομίζω, ναι. Αν μπορούμε να λέμε το HTML, να το κατεβάσει. Αυτός τώρα προσπαθεί να φτιάξει το αρχιάκι. Κάποιες φορές, αν δεν του πούμε να κατεβάσουμε το αρχείο, μπορεί να μας δείχνει την εξέλιξη του HTML. Εδώ τώρα δεν μας τη δείχνει εκτός αν ανοίξουμε το πλαίσιο, πατήσουμε εδώ το κειμενάκι. Βγάζει αυτός εδώ κάποια πράγματα, προχωράει και συνεχίζει και γράφει, έτσι. Στο τέλος, φαντάζομαι, θα καταφέρει να βγάλει. Θα το δούμε τώρα εδώ μαζί να δούμε τι μας κάνει. Προχωράει λοιπόν. Να σας πω ότι έχω κάνει διάφορα τέτοια τεστ και δείχνει να δουλεύει σωστά, γι' αυτό τώρα το κάνουμε κιόλας να δούμε τι θα γίνει. Συνεχίζει εδώ πέρα, μας βγάζει διάφορες τιμές. Καταλαβαίνετε ότι αυτό, εντάξει, είναι λίγο πιο δύσκολο να το κάνουμε εμείς μόνοι μας και θα μας έπαιρνε και πολύ περισσότερο χρόνο. Ωραία. Μας το έφτιαξε και μας έδωσε και το HTML, το αρχιάκι. Μπορούμε να το δοκιμάσουμε. Να δούμε. Πατάμε HTML λοιπόν. Αποθήκευση. Το αποθηκεύσαμε. Πάμε, θα ανοίξουμε να δούμε τι θα βγάλει. Να το υπολογισμό στοιχείων μηχανών, λέει. Συμπληρώστε τις τιμές και αφήστε μία κενή για να υπολογιστεί άγνωστος. Ωραία, πάμε να δούμε. Ας υποθέσουμε ότι η ισχύς είναι 40 ύπους. Οι στροφές είναι... Όχι, θα βάλουμε τις στροφές, ναι. Βάλουμε στροφές 716,2 και να υπολογίσουμε τη ροπή. Υπολογισμός. Τι μας βγάζει? Υπολογισμός ροπής. Μητάβ μας λέει 70.620p διανύει είναι ο τύπος και λέει μητάβ, προπάει, κάνει αντικατάσταση, βλέπετε το 40 την ισχύ και μας βγάζει ότι το μητάβ είναι 4.000 δάνει ψητη μέτρη. Ωραίο. Πάμε να κάνουμε ένα άλλο. Να αφήσουμε την ισχύ, θα βάλουμε τη ροπή 4.000 τώρα
και θα βάλουμε τις στροφές εδώ, αυτά. Θα ψάχνουμε την ισχύ, να δούμε τι μας κάνει. Τι υπολογίζει? Υπολογίζουμε ισχύως τώρα. Λέει ότι η τάφη είναι ότι το P ισχύς είναι τάφη ποινή προς 71.620, κάνει αντικατάσταση και μας βγάζει ότι η ισχύς είναι 400. Αυτό τώρα γιατί το κάναμε? Είναι ένας εύκολος τρόπος να το έχουμε, να το δώσουμε στα παιδιά ή τα παιδιά από μόνοι τους ή εμείς οι εκπαιδευτικοί, να φτιάχνουμε ασκήσεις. Να μην παιδευόμαστε κάθε φορά να δούμε λύνεται, δεν λύνεται, να βάζουμε 3-4 τιμές και να δίνουμε εύκολες ασκήσεις. Μπορεί να γίνει με οποιοδήποτε τύπο, έτσι το καταλαβαίνετε. Εγώ σας έδειξα πώς ένα εργαλείο όπως είναι η τεχνητή νοημοσύνη που μας θα καταργήσει τα πάντα, θα καταργήσει τους καθηγητές, θα καταργήσει δεν ξέρω εγώ τι, και ότι όλα θα τα λύνουμε από εκεί πέρα, πώς μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε εμείς προς όφελός μας. Να φτιάξουμε μια πολύ μικρή εφαρμογή. Αυτό είναι ένα αρχείο HTML, μπορούμε να το δώσουμε σε όποιον θέλει και να παίζει και να κάνει διάφορες πράξεις, να βλέπει αν το αποτέλεσμα που θα φτιάχνει ασκήσεις μόνος του και δεν ξέρω εγώ τι άλλο. Αν θέλετε να κάνουμε κάποιο άλλο, κάτι αντίστοιχο, μην διστάσετε να μας γράψετε στα σχόλια τι θέλετε. Ελπίζω να σας βοήθησε αυτό κάτι, να δείτε ότι μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε. Εννοείται ότι το ChatGPT που χρησιμοποιώ εγώ αυτό είναι η δωρεάν έκδοση, έτσι δεν έχω πληρώσει κάτι. Είναι το δωρεάν. Δεν έχει... Μετά από κάποιες χρήσεις, αν εγώ του ζητήσω να φτιάξει και άλλη εφαρμογή, αν την βελτιώσει, αν κάνει κάτι, σου λέει ότι δεν μπορεί να το δουλέψει για πολλή ώρα, ότι έχει ξεπεράσει το όριο που σου δίνει ελεύθερο. Δοκίμασε την επόμενη μέρα. Εντάξει, αυτό είναι εύκολο να το παρακάμψεις αν έχει 2 λογαριασμούς. Μπορεί να συνδέσει με δεύτερο λογαριασμό, ή το απλό περιμένει την επόμενη μέρα και συνεχίζει. Ευχαριστώ πολύ. Νομίζω ότι ήταν ωραία αυτή η άσκηση. Εδώ μπορούμε να πούμε που λέει υπολογισμό στοιχείων μηχανών. Μπορούμε να του πούμε εμείς στο chat εδώ. Ας κάνουμε και αυτό. Να του πούμε. Συγγνώμη. Άλλαξε τον τίτλο της εφαρμογής σε υπολογισμός ορμπής στρέψης. Και τώρα αυτό θα πάει χωρίς να έχουμε εμείς καμία εμπλοκή στο HTML. Θα πάει και θα το αλλάξει. Θα μπορούσαμε να του πούμε άλλαξε τα χρώματα αντί για πράσινα, κατά κόκκινα. Και αυτό να το γράψουμε θα μας το έβγαζε. Πάμε τώρα πάλι στην εξέλιξη. Κάνει αυτό πάλι το ίδιο πράγμα. Το κάνει πάλι από την αρχή, εντάξει. Θα μπορούσε βέβαια να πατήσει πάνω στο και να το αλλάξει, αλλά προφανώς το κάνει πάλι από την αρχή. Και το αρχείο που θα βγει, θα το δούμε τώρα πώς θα είναι. Θα γράφει κάτι άλλο. Δεν θα γράψουμε υπολογισμό στοιχείων μηχανών, να το κλείνουμε αυτό εδώ. Περιμένοντας να δουλέψει. Περιμένουμε. Τώρα αυτό δουλεύει Python, τι δουλεύει. Ναι, δουλεύει σε Python και μετά το κάνει HTML5. Ναι, εντάξει, οκ. Περιμένουμε. Και τώρα θα βγάλει το αρχιάκι, θα μας βάλει πάλι το κατεβάσουμε, θα μας πει να το κάνουμε αντιγραφή. Το source HTML, ok. Τέλεια. Έχω ενημερώσει υπολογισμό σου, μπορείς να το κατεβάσεις. Έτοιμο να αποθηκεύουμε. Ανοίγουμε. Βλέπετε, έχει αλλάξει, έχει γίνει υπολογισμό σου, επιστρέψει. Είναι το ίδιο πράγμα. Αν εδώ ήθελα να του πω να είναι κεντραρισμένα, αν ήθελα να δούμε αν αλλάζει το μέγεθος, τι γίνεται, γιατί το είπαμε για κινητό. Βλέπετε ότι προσαρμόζεται. Βλέπετε ότι προσαρμόζεται. Αυτά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ό,τι θέλετε, μην διστάσετε να μας ρωτήσετε. Περισσότερα βίντεο στο κανάλι μας technikiekpedevsi.gr. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.